Το πήραμε και φέτος. Νίκη ολέ ολέ, δεν σταματώ να τραγουδώ ποτέ. Κάνε με κοντινό εδώ πέρα. Πρωταθλήτρια, φαβορί. Ποιος θα είναι, βρε. Παοκάρα forever, αλλά σήμερα είμαστε φαβορί. 4 μπάλα και δεν χρειάζεται την βολά μου. Δεν πρέπει να πάω σπίτι να πάω. Το χάπε. Πρέπει να πάω σπίτι να πάω την Και η μασκότη